φίλε, τι κουραστική μέρα που ήταν σήμερα. Τουλάχιστον ένα ματσάκι League of Legends θα είναι ό,τι πρέπει. Σωστά? Βλέπεις αυτό που βλέπω? Την απεχθάνω με την παλιοκαριόλα την Άννη. Και είναι το πιο γλυκό αρκουδάκι του κόσμου. Θα τη γυρίσουμε πίσω στους γονείς της? Όχι ηλίθια, πάμε να τη γαμίσουμε. Οκ. Έκπληξη! Τι θέλετε από μένα? Μα τι σκατά σας έχω κάνει πια? Είμαι μόνο 7 χρονών! Θα σε πιάσω μωρί, θα σε πιάσω! Γαμώτανε καπ! Σκατολουμπά πάλι φυτάρεις γαμώ την πουτάνα μου! Έχω βαρεθεί αυτό το game να με βάζεις τέτοια μου λουμπάνες να αξίζω challenge! Κολαράκι, το θέλω αυτό το κολαράκι. Έλα εδώ κολαράκι. Μη σε παρακαλώ αξίζω challenge! Πάρ' τα αρχίδια μου μωρή πουτάνα. Τι στο! Δεν πειράζει, τουλάχιστον τα άλλα lanes θα πάνε καλά. Θα το γυρίσουμε στο τέλος. Δημόσια! Δημόσια! Πάμε να φύγει ένα πούστη! Γαμώ τη μανούλα σου! Αδερφέ, ήσουν να σκάσουμε ένα τσιγαράκι πιο μετά. Κάνεις από εδώ? Δημόσια! Θα ήταν μεγάλη πουστιά αν έβγαζα την ulti μου τώρα. Πολύ μεγάλη πουστιά. Δημόσια! Ποιος θέλει να πούμε του, Ω, σκατά! Double kill, triple kill, quadra kill, penta kill. Γαμώ την πουτάνα μου! Τι γαμμένο παιχνίδι είναι αυτό! Και τι θα πει που είμαι εγώ προς πέντε? Οι φίλοι μου με φωνάζουν εξπέντε. Είμαι το κάρι σ' όλα τα game εγώ. Κι ας είμαι στο χειρότερο